Λοιπόν, να πούμε επίσης ότι σήμερα έχουμε τον βραβευμένο μας σεφ, ο οποίος για λίγες μέρες είναι εδώ στην Κύπρο, από το Λονδίνο, από τα Λονδίνα, έτσι, από τα πολλά. Ο σεφ μας Πάρης Πηλιώτης, λοιπόν, μαγειρεύει εδώ σήμερα για εμάς μπιφτέκι γεμιστό με μπέικον και κάτι άλλο με παντζάρια και ρεβίθια που θα μας τα πεις όλα, Πάρη μου. Έρχομαι τώρα κοντά σου. Τα οποία φτιάχνουμε διάφορες συνταγές. Έρχομαι αμέσως κοντά σου να μας τα πεις όλα από κοντά. Λοιπόν, σας αφήνω για λίγο και επιστρέφω. Μόνο για λίγο όμως. Μόνο για λίγο, να σε δω μόνο για λίγο. Ναι. Νίκος Κουρκούλης. Χρονολογία δεν θυμάμαι. Λοιπόν, Πάρη μου, καλώς μας ήρθες. Ευχαριστώ. Σε ευχαριστούμε Σας πολύ. ευχαριστώ που μας καλέσατε στην εκπομπή σας. Να είσαι καλά. Πόσες μέρες είσαι εδώ κοντά μας? Μια εβδομάδα. Μια εβδομάδα και πότε επιστρέφεις στο Λονδίνο? Τετάρτη. Τετάρτη. Λοιπόν, σε έχουμε εδώ κοντά μας. Θα σε εκμεταλλευτούμε με την καλή έννοια. Καλά κάνετε. Να μας δείξεις πώς θα φτιάξουμε ένα πεντανόστιμο φαγητό, μπιφτέκι γεμιστό Και με πολύ μπέικον. γρήγορο. Αυτό είναι σημαντικό να είναι και γρήγορο. Μάλιστα. Ξεκινάμε. Ναι, τι είναι αυτά εδώ που έχεις? Αυτά είναι φύλλο. Ναι. Φύλλο pastry, τα οποία είναι γεμιστό με παρμεζάνα και θυμάρι και τσιγαρισμένα στο τηγάνι. Είναι μια γρήγορη τυρόπιτα. Αλήθεια. Μπορώ Ναι. να το πάρω να το μυρίσω? Ναι, οπωσδήποτε. Είναι αρωματική πίτα. Πολύ ωραία. Και αυτό είναι το μπιφτεκάκι μας που θα Ναι, φτιάξουμε. αυτό είναι το πιφτεκάκι που θα φτιάξουμε. Τέλεια. Λοιπόν, να δούμε την κάρτα με τα υλικά μας, να τα σημειώσουμε και να ξεκινήσουμε εδώ. Μάλιστα. Να μας πεις και πού πήρες το βραβείο, πότε ήταν. Θέλουμε να ξέρουμε περισσότερα για σένα. Ναι, θα τα πούμε στη συνέχεια. Λοιπόν, 500 γραμμάρια κιμά αρνίσιο, ένα κρεμμύδι, δύο σκελίδες κόρδο. Δύο σκελίδες Δύο κόρδο. σκελίδες κόρδο, δύο κουταλιές μεγάλες. Κουταλιές. Μάλιστα. Αρτισά, δύο κουταλιές μαϊντανό ψιλοκομμένο, δύο φέτες καπνιστό μπέικον, δύο κουταλιές δυόσμο ψιλοκομμένο, αλατάκι, πιπεράκι. Μάλιστα. Απλή και γρήγορη. Ναι, ωραία. Βάζουμε στο τηγάνι μας. την Έχουμε αρτισιά. και άλλη κάρτα και άλλα υλικά. Μισό λεπτάκι έτσι για να τις συμπληρώσουμε όλα. Ναι. 250 γραμμάρια ρεβίθια βρασμένα. Μάλιστα. 250 γραμμάρια παντζάρια βρασμένα. Μια κουταλιά, ένα κουταλάκι μικρό αρτισά. Μια κουταλιά μεγάλη ταχίνι. Ένα σκόρδο. Χυμό από ένα λεμόνι. Ένα με δύο κουταλιές ελαιόλαδο. Αλατάκι, πιπεράκι, λίγη ρόκα και αλεσμένο σουμάκι. Αυτό Ναι, το ωραίο. σουμάκ. Ναι, ναι. Ωραίο. Είναι αυτό Το μπαχαρικό. το μπαχαρικό που χρησιμοποιούν Ναι. ειδικά οι East Europeans σε όλες τις Ωραία. σαλάτες και όλα τα μαγειρευτά. Λοιπόν, ξεκινάμε. Έχουμε το τηγάνι μας πάνω, το ζεστάνουμε και βάζουμε την αρτισιά σωστή στο τηγάνι για να την αρωματίσουμε. Είναι Θα την κάψουμε δηλαδή? Όχι, να την αρωματίσουμε. Δεν θα την κάψουμε. Είναι για να βγάλει τη μυρωδιά της έξω. Την έχει βγάλει πάντως, έχει πλημμυρίσει το στούντιο Ναι, εδώ. εντάξει. Τέλεια. Βλέπεις, δεν χρειάζεται πάρα πολύ. Τελείωσε. Την τοποθετούμε μέσα στο αυτόν το Στο γουδί μπολ, μας. στο γουδί που λένε. Τα ελληνικά μου είναι λίγο κάπως. Μην ανησυχείς. Συγγνώμη για Πόσα αυτό. χρόνια λείπεις? 15 χρόνια. 15 χρόνια. Και επειδή έχω συναστραφεί με πολλούς Άγγλους, πολλούς ξένους, κάπως τα μπερδεύω κάποτε. Ναι, μην ανησυχείς. Το λοιπόν, εδώ είμαστε. Α, και έχεις αφήσει και λίγη έξω. Ωραία. Okay. Εδώ θα τοποθετήσω λίγο ελαιόλαδο. Μία-δύο κουταλιές ελαιόλαδο. Θα το αφήσω να ζεσταθεί και μετά θα προσθέσω το ψιλοκομμένο κρεμμύδι, τον μπέικον, και δίνει Αυτά μια είναι. μυρωδιά. Όταν χρησιμοποιούμε φρέσκα υλικά, έχουμε πάντα Καλύτερο αποτέλεσμα, έτσι δεν είναι? φυσικά. Πάρε μου, Θα σε πότε αφήσω να τα λες βραβεύτηκες? εσύ, γιατί εγώ κάπως δεν τα βρίσκω να τα πω. Όχι, να τα λες όπως τα βρίσκεις και όπως τα νιώθεις και όπως θες. Πότε βραβεύτηκες? Πριν 2 χρόνια. Πού? Στην Αγγλία? Στο Λονδίνο, ναι. Έχουμε ωραία. κάνει shows με executive chefs και chefs οι οποίοι έχουν ξεκινήσει αυτοδίδακτοι στο επάγγελμα. Έχω παρακολουθήσει πάρα πολλά σεμινάρια από γνωστούς chefs όπως Gordon Ramsay, Jamie Oliver, White Marco Piero στην Ευρώπη και στην Αγγλία. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Τώρα ρίχνουμε την αρτισιά μας, την αρωματισμένη. Να μην βάλουμε αλεσμένη από την αρχή. Όχι, πρέπει να την κάνουμε toast που λέμε, για να βγάλει τη μυρωδιά της. Να την ψήσουμε δηλαδή. Αυτό είναι το μυστικό αυτής της Μυρίζει συνταγής. καταπληκτικά. Ναι, ναι, είναι απλή και γρήγορη συνταγή. Μπορώ να πω ότι μπορεί να χρησιμοποιηθεί και να σερβιριστεί σαν κυρίως φαγητό, σαν finger food ή και σαν πρωινό. Και σαν πρωινό. Φυσικά. Ωραία. Ανάλογα με τι ωρέξεις έχει ο καθένας Φυσικά, από το πρωί. φυσικά. Λοιπόν, παίρνουμε το κύμα μας, τοποθετούμε λίγο αλάτι
Λίγο μπιμπεράκι. Okay. Εδώ έχουμε μαϊντανόν και δυόσμο ψιλοκομμένο, το οποίο τον προσθέτουμε μέσα. Έλα, okay. Και εδώ έχουμε 2 σκελίδες σκόρδο, το οποίο θα το βάλουμε μέσα στο μείγμα μας για να πάρει τη μυρωδιά. Α, μέσα στο τηγάνι. Ναι. Πάντως δεν θέλουμε να είναι έντονη αυτή η μυρωδιά του σκόρδου. Έχει πάρα πολλούς που δεν τους αρέσει ο σκόρδος. Φτάνει να φάνε και οι δύο, Πάρη μου. Έτσι, άμα φάνε και οι δύο είναι εντάξει. Άμα φάει μόνο ένας, έχεις πρόβλημα εκεί. Ναι, σωστό. Ναι, άμα είσαι ζευγάρι και φάει μόνο ένα σκόρδο, έχεις θέμα. Άμα φας και εσύ, δεν μυρίζεις τίποτα. Σωστό. Τώρα λοιπόν, εδώ είμαστε. Όταν έχουν μαραίνει όλα μας τα υλικά, τα ρίχνουμε μέσα στον κιμά μας. Εδώ είμαστε. Πόσο γρήγορα μπαμ τα έχεις κάνει όλα. Είναι πολύ γρήγορη συνταγή και δεν χρειάζεται στο σπίτι να φτιάχνουμε πολύ δύσκολες συνταγές. Χρειάζονται πάντα εύκολες συνταγές, γιατί ο κόσμος δουλεύει, πηγαίνει στο σπίτι αργά, θέλει κάτι να φάει γρήγορο, να το ετοιμάσει. Αυτά μπορούμε να τα κάνουμε σε μίνι μπιφτέκια ή μπορούμε να τα κάνουμε κανονικά μπιφτέκια. Έχω εντυπωσιαστεί, νομίζω πιο γρήγορα δεν γίνεται. Ξέρεις, έχω μείνει σε παρακολουθώ. Ναι, και όταν τσιγαρίζουμε τα υλικά, βγαίνουν όλες οι μυρωδιές έξω. Και είναι και πιο ωραία, είναι αρωματικά με μπέικον μέσα, με σκόρδο, με αλάτι, με πιπέρι, με όλα τα τέτοια. Πρέπει να έχουν μια γεύση αυτά. Ναι. Βλέπετε, θέλει καλό, πολύ καλό δεκάτομα. Και μπορώ να πω ότι μπορούμε να τα αφήσουμε στο ψυγείο 6 με 8 ώρες ή μπορεί και όλο το βράδυ για να αρωματιστεί το κρέας μας, να γίνει μαρινάδα που λέμε. Μάλιστα, και μπορούμε να τα κάνουμε, μπορεί να κάνουμε και ρολόν. Μπορεί να το γεμίσουμε με σπανάκι, με φέτα, μπορεί να το κάνουμε ατομικά, μπιφτέκια, μικρά, μεγάλα, να τα ψήσουμε στο φούρνο ή στο γκριλ. Όπως θέλει ο καθένας. Όμως η βάση της συνταγής και τα υλικά που μπαίνουν μέσα είναι το μπέικον και το αρωματισμένο κρεμμύδι και η αρτισιά. Τέλεια. Εντάξει, οποιοδήποτε μπορεί να χρησιμοποιήσει οτιδήποτε άλλα υλικά θέλει να βάλει, όμως η βάση αυτή της συνταγής είναι αυτή. Παίρνουμε περίπου 30 με 40 γραμμάρια. Κυπριακά προϊόντα, έτσι, για τις όταν συνταγές. βρίσκω στην αγορά, ναι, χρησιμοποιώ και φτιάχνω δικές μου συνταγές. Ωραία. Κάνουμε περίπου... Όσο μέγεθος τα θέλει ο καθένας, ναι. δεν Και τα κάνουμε... Ωραία μπιφτέκια, 30 με 40 γραμμάρια. Τέλεια. Και πώς τα ψήνεις? Αυτά μπορεί να τα ψήσεις και στο γκριλ και στο φούρνο και στα καβούνα που λέμε. Και στη σχάρα, αυτό δεν θέλεις? Όπως νομίζει ο καθένας μπορεί να τα φάει. Θα το βάλω τώρα αυτό στο ψυγείο και να συνεχίσουμε να κάνουμε την άλλη μας συνταγή. Να καθαρίσουμε λίγο εδώ. Και ψήνουμε και τέλος τα μπιφτεκάκια μας, είναι αυτά εδώ? Ναι, αυτά είναι δείγμα. Μπορούν να σερβιριστούν με καρότα, τα οποία μπορεί να τα κάνουμε chips. Πώς θα τα κάνουμε? Πώς θα τα κάνουμε? Τα καθαρίζουμε, τα κόβουμε λεπτές φέτες, τα τηγανίζουμε στο τηγάνι, τα τοστάρουμε που λέμε με λίγο αλάτι και μετά στο φούρνο 350 βαθμούς για 12 λεπτά. Μάλιστα. Τα αφήνουμε να κρυώσουν και μετά γίνονται σαν chips. Αυτά μπορούν να σερβιριστούν σαν σνακ ή σαν γεύμα. Πολύ ωραία. Ναι, πολύ ωραία. Τώρα πάμε εδώ. Πες μου, τι να κάνω, πού να πάω? Τίποτα. Απλά να στέκεσαι και να με βλέπεις. Εντάξει. Αυτό είναι εύκολο. Ναι. Βάζουμε στο food processor 250 γραμμάρια. Είναι άλλη συνταγή αυτή? Αυτή συνοδεύει. Α, συνοδευτικό, ναι, ωραία. Συνοδευτικό. 250 γραμμάρια παντζάρι, 250 γραμμάρια ρεβίθια. Βρασμένα, Βρασμένα ρεβίθια οπωσδήποτε. 2 σκόρδους. Έχει να πέσει σκόρδα, δηλαδή το πρωί, όποιος ανοίξει την πόρτα του δωματίου. Αλλά είπαμε, άμα φάνε και οι δύο, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Λίγο πιπέρι. Μία κουταλιά ταχύ. Είναι το sesame seeds που λέμε. Ναι. Εγώ λατρεύω το σκόρδο πάντως. Ναι, είναι πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο αν μπορούσα να το έτρεγα και κάτι σκελίδες έτσι μόλις τους. Έχει κάτι φαγητά που τους πάει τόσο πολύ. Ναι. Με βλέπετε παράξενο. Και ο σκόρδος μπορεί να σερβιριστεί και με ψάρια και με κρέατα και με οτιδήποτε μπορούμε. Λοιπόν, βάλαμε όλα τα υλικά μας στο food processor και τώρα ξεκινάμε να τα πολτοποιήσουμε.
έχουμε κάπως πρόβλημα εδώ. Περίμενε, είναι πάνω. Περίμενε, μισό λεπτάκι. Μισό λεπτάκι. Ναι. Πάρε μου, είναι δικό σου αυτό ή είναι δικό μας? Δικό σας Εγώ είναι. τι ερώτηση. Δικό σας είναι. Δικό μας είναι. Επειδή εγώ ξέρω να χρησιμοποιώ το άλλο. Από πίσω, περίμενε. Μισό λεπτάκι, γιατί έχουμε κι άλλο και το άλλο ξέρω να χρησιμοποιώ. Ναι. Όχι, ρε Χριστό μου, δεν είναι εδώ. Μισό λεπτάκι, πάρε μου, θα το βρούμε. Οκ. Το αφήνω σε σένα. Ναι, άστο σε μένα, βασίσου πάνω μου και έχει ο Θεός. Οκ. Είναι. Λοιπόν, περίμενε, νομίζω ότι απλά το κλείσαμε. Μισό λεπτάκι. Νομίζω έχει κάπου καπ και πρέπει Κάπου να κάθεται έχει, το ναι, καπ. αλλά- Ναι. Όχι, δεν είναι έτσι. Δεν είναι έτσι. Είναι κάπως, Εκεί, λογικά. κάπως εδώ. Α, περίμενε γιατί δεν έχει κλείσει όπως από την άλλη. Ναι. Η Να περιπέτεια σε στην βοηθήσω. κουζίνα. Ναι. Εντάξει, στην κουζίνα πρέπει να έχεις και υπομονή. Τώρα δεν έχεις. Αυτό. Εντάξει. Τέλεια. Τώρα προσθέτουμε λίγο ελαιόλαδο. Περίπου 2 κουταλιές ελαιόλαδο. Και τα αφήνουμε να πολκοποιηθούν. Μετά ρίχνουμε το χυμό λεμονιού. Και τα αφήνουμε για αυτά με τη σειρά τους να πολκοποιηθούν όλα μαζί. Πρέπει να είναι του καβάζι αυτό, δεν είναι δικό μας, γι' αυτό δεν το... Να του ρίξουμε ακόμη μία ματιά. Να δούμε πώς πάει. Πολύ ωραία. Είναι σαν πουρέ, ας πούμε, Ναι, έτσι. είναι σαν κρέμα. Είναι σαν αρωματικό dip που λένε. Ωραία. Ορεκτικό. Το οποίο πάει πολύ καλά με τα μπιφτεκάκια το μας. μπιφτεκάκια μας. Μου έκανε εντύπωση αρχικά. Λίγο αλάτι. Και λίγο πιπέρι. Ωραία. Εδώ είμαστε. Το περιμένουμε να πολκοποιηθεί, να γιώσει καλά. Και το σερβίρουμε σε ένα μπολ μαζί με λίγο, μπορεί να χρησιμοποιήσουμε λίγο σουμάκι, λίγα φύλλα από δυόσμο ή μπορεί να βάλουμε και αρωματισμένη καπύρα που λένε από πάνω ή μπορούμε να βάλουμε και την αυτισιά την οποία την έχουμε κάνει στο τηγάνι μας. Το σουμάκι τι είναι Είναι ακριβώς? πιπέρι καυτό. Καυτό. Ναι, αρωματικό πιπέρι καυτό. Και το χρησιμοποιούμε και σε σαλάτες, δεν είναι? Ναι. Και σε μαρινάδες, μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε κρέατα, σε ψάρια. Και ειδικά όμως τα μπιφτέκια τα οποία χρησιμοποιούμε πάρα πολλά μπαχαρικά και υλικά να φτιάξουμε έναν αρωματισμένο μπιφτέκι, είναι στη γεύση του καθενός. Αν το θέλει πιο καυτερό ή πιο ελαφρύ, αυτό είναι στην χρήση του καθενός. Εδώ είμαστε. Έτοιμοι. Okay. Βλέπουμε, το τοποθετάμε εδώ. Μια λεπτό. Τέλεια. Ναι. Και αν δεν θέλει κάποιος βεβαίως δεν βάζει σκόρδο, έτσι δεν είναι? Ναι. Αν Αυτό κάποιον είναι, ενοχλεί, αυτό είναι στη γεύση του καθενός. Όπως θέλει ο καθένας να το δοκιμάσει. Μπορεί να κάνεις και κάποια πειράματα που λέμε, γιατί όλοι μας κάνουμε πειράματα για να βγάλουμε μια καλή συνταγή. Ορίστε, εδώ είμαστε. Μπορεί να σερβιριστεί με λίγο Σουμάκι από πάνω. με σουμάκι. Ωραιότατα. Είναι κάπως διαφορετικές γεύσεις, οι οποίες μπορεί να τις φτιάξεις με κυπριακά υλικά. Όταν ψάχνεις, βλέπετε, και χρησιμοποιάτε κυπριακά ή ελληνικά προϊόντα, φτιάχνουμε πάντα και προσπαθούμε να βρίσκουμε καινούργιες συνταγές. Βλέπετε. Πάρε μου η φωτογραφία που έχεις εκεί. Η φωτογραφία, αυτός είναι ο πατέρας μου, ο οποίος ήταν στην Κύπρο για πολλά χρόνια καθηγητής και συντονιστής μαγειρικής. Είναι γνωστός στην Κύπρο ο Ανδρέας ο Πηγιώτης, ο οποίος είναι από βιόν τώρα, έχει πεθάνει εδώ και 12 χρόνια. Εγώ όμως έχω πάρει τη βάση από αυτόν και ξεκίνησα από μόνος μου την πορεία μου. Γι' αυτό συνεχίζω με τη βάση αυτή που έχω πάρει από αυτόν και εντάξει, κατά κάποιον τρόπο έχω βοηθηθεί πάρα πολύ και έχω πάρει αρκετές βάσεις σε αυτόν τον τομέα.
και προχωράω από μόνος μου. Πάντα έχεις τη φωτογραφία του πατέρα σου μαζί σου, Ναι. έτσι? Ναι, και στο πορτοφόλι μου και στο αυτοκίνητο και στο σπίτι. Πολύ ωραία. Πάρη μου, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ